Κυκλοφόρησε το νέο τεύχος του ραδιοπρογράμματος με όλες τις πληροφορίες για τα γιορταστικά προγράμματα του ραδιοφώνου και της τηλεόρασης. Στο τεύχος αυτό θα βρείτε επίσης σημειώματα για τα θεατρικά έργα, τις κινηματογραφικές ταινίες, τα μουσικά προγράμματα, τις ζωντανές μεταδόσεις και λεπτομέρειες για την πρωινή εκπομπή των Χριστουγέννων στην τηλεόραση. Το τεύχος αυτό περιλαμβάνει ανάμεσα σε άλλα επίκαιρα αφηγήματα, ειδικές σελίδες για τα παιδιά, τη γυναίκα, αθλητικές στήλες και αθλητικό διαγωνισμό με πλούσια δώρα. Ζητήστε από τον εφημεριδοπόλη σας ή τα περίπτερα το ραδιοπρόγραμμα με τα γιορταστικά προγράμματα. Αλλάζουν οι καιροί. Σήμερα, κομπιούτερ ρυθμίζουν την κατασκευή των πλεχτών τρικόζα. Οι υπερσύγχρονες πλεκτομηχανές τρικόζα και η υψηλή ποιότητα του αγνού παρθένου μαλλιού κάνουν τα πλεχτά τρικόζα να είναι τα καλύτερα. Αγνό παρθένο μαλλί. Απαλό σαχάδι. Τρικόζα. Από τότε που υπάρχει η νέα καφετιέρα Krups Compact Aroma, οι κόκκι του καφέ μόνο αυτοί σκέφτονται. Γιατί η νέα καφετιέρα Krups Compact Aroma όχι μόνο φαίνεται ακαταμάχητη, αλλά φροντίζει επίσης για ένα ολοσδιόλου ακαταμάχητο άρωμα. Και αυτό ενθουσιάζει όλους εκείνους που καταλαβαίνουν από καφέ. Η νέα καφετιέρα Krups Compact Aroma. Για να διαρκέσει η ζωή ενός αγαπημένου ζευγαριού, δεν έχει σημασία το μέγεθος. Εκείνο που χρειάζεται είναι μια ιδανική μπογιά. Κολονίλ, η οικογένεια που λατρεύει τα παπούτσια σας. Κολονίλ Self-Shine, υγρή μπογιά αυτογιαλίσματος στο γυάλινο μπουκάλι. Και σπρέι. Velours για καστόρι. Και κλίνερ για καθάρισμα καστοριού. Κολόρα για αλλαγή χρώματος σε δερμάτινα παπούτσια. Έτο για αλλαγή χρώματος σε καστόρι. Κολονίλ Soft Practique με μελισσοκέρι, μαλακή κρέμα στο σωληνάριο με σφουγγαράκι. Για απλή καθημερινή χρήση. Για έξτρα προστασία και γυαλάδα. Κολονίλ. Βάφει, διατηρεί, ανανεώνει. Yeah, Sloggy. Move, Sloggy, dance, Sloggy, 100. Oh, yeah, Sloggy. Wild, Sloggy, stretch, Sloggy, fun, Sloggy, 100. Freedom is Sloggy 100. Oh, Sloggy, Sloggy. Sloggy 100 by Triumph. Who else? Break, η νέα γεύση που γεμίζει το στόμα. Φτάνει ως εδώ. Λοιπόν, κοιτάξτε, το Molinex MasterChef θα κάνει όλες αυτές τις μικροδουλειές πολύ εύκολα, καθαρά και χωρίς φασαρία. Έχει εξαρτήματα για φρέσκους χυμούς, έχει μοναδικό εξάρτημα για πουρέ πατάτας ή ντομάτας. Το blender του είναι ιδανικό για σούπες και milkshakes. Το Molinex MasterChef έχει διάφορες ταχύτητες και είναι αθόρυβο. Τώρα είναι τόσο απλό. Μα φυσικά είναι Molinex, ζαρτάκο και μεταπολιτές. There are mountains in our way, but we climb steep every day. Love lifts us up where we belong, where the eagles cry on the mountain high. Love lifts us up where we belong.
σας, είμαι ο Mr. Chick. Ο νέος σας φίλος με τους ξηρούς καρπούς. Κούνες φιστικιού, cashew nuts, φουντούκια, mix nuts, χαλεπιάνα. Προσέξτε, είναι επεξεργασμένα και συσκευασμένα με τον πιο τέλειο επιστημονικό τρόπο. Αφαιρείτε το οξυγόνο για να μένουν πάντα φρέσκα. Νόστιμα, λακταριστά, Mr. Chick. Όποιος τρώει, μου βγάζει το καπέλο. Όταν παίρνετε ξηρούς καρπούς, ζητάτε πάντα εμένα, προσωπικά. Το φίλο σας, τον Mr. Chick. Η Royal International και το ασφαλιστικό συγκρότημα Royal Crown εύχονται σε όλο τον κόσμο χρόνια πολλά και ευτυχισμένα. Leather Eggs. Προσέχουμε και την πιο μικρή λεπτομέρεια. Μπείτε στην Εσέλ, βγείτε κερδισμένοι και καλοντημένοι. Τώρα στην Εσέλ παρελήφθησαν οι ωραιότερες δημιουργίες σε ανδρικά, γυναικεία και παιδικά είδη ένδυσης, κυπριακά και εξωτερικά και προσφέρονται σε τιμές έκπληξη. Ψωνίζοντας τα χειμερινά σας είδη ένδυσης από την Εσέλ, παίρνετε μέρος στο μεγάλο διαγωνισμό της και μπορεί να κερδίσετε ένα από τα αυτοκίνητα και πολλά άλλα ακριβά δώρα. Και στα είδη ρουχισμού, όποιος ξέρει να ψωνίζει, κερδίζει. The strength of emotion. Zérius de Givenchy. Milk and Honey. Γαλάκτωμα, λοσιό και υδατική κρέμα με μέλι και γάλα. Milk and Honey. Η αξεπέραστη συνταγή για φρεσκάδα και ομορφιά. Milk and Honey με μέλι και γάλα. Κάνει καλό στο δέρμα. Από τη Rilken. Superb reliability. Toshiba. Highest quality. Toshiba. Unbeatable performance. Toshiba. Leading edge technology. Toshiba. Everything you want in a product. Toshiba. For your life, for your future. Toshiba. Some kitchen wipers just don't have what it takes for cleaning up around the house. Because when it comes down to mopping up spills, they just can't take it. A Spontex sponge cloth is made of natural fibers, so it's washable even in dilute bleach, and it absorbs up to 20 times its own weight in water. To test this absorbency, we asked an expert's opinion. Spontex sponge cloths take to water like a duck. Μελάνια, το ιταλικό φαινόμενο στο παιδικό παπούτσι με ορθοπαιδική σχεδίαση και ευρωπαϊκή ποιότητα. BHS. Christmas ideas better designed.
Η Morris δημιούργησε για την νοικοκυρά το μικροπλυντήριο πιάτων. Είναι απίστευτο και όμως βρέμει μέχρι 34 πιάτα, 10 ποτήρια και μαχαιροπύρουνα. Σήμερα, όπου το ανθρωπάκι της Morris και τα πλυντήριά μας. Με 3 χρόνια εγγύηση. Morris, το μικρό θαύμα στην κουζίνα σας. Γενική αντιπρόσωπη, εμπορική εταιρεία Buffas Limited και εκλεκτοί μεταπολιτές σε όλες τις πόλεις. Σαν σήμερα θυμάμαι τον πατέρα εκείνα τα Χριστούγεννα που μας έκανε δώρο μια ασφάλεια ζωής. Ασφάλεια ζωής. Για μας τότε δεν σήμαινε τίποτε. Αχ μωρέ πατέρα, 18 χρόνια αργότερα πώς πέρασαν. Τα χρήματα εκείνης της ασφάλειας με σπούδασαν και γυρίζοντας βρήκα και ένα έτοιμο ιατρείο. Και να σκεφτείτε ότι για μας τότε ασφάλεια ζωής δεν σήμαινε τίποτε. Εξασφαλίστε το μέλλον των παιδιών σας. Μιλήστε σήμερα κιόλας με την Interamerican, γιατί σήμερα η Interamerican έχει αυτή την ασφάλεια. Interamerican. Σας προσέχει. Στην υγειά σας με κρασί λαϊκής υπεραγοράς Ορφανίδη. Η λαϊκή υπεραγορά Ορφανίδη, η μεγαλύτερη υπεραγορά τροφίμων της Λάρακας, κάνει τις καθιερωμένες χριστουγεννιάτικες προσφορές της, μαζί με τα πολλά δώρα και η υπερπροσφορά της. Ανάλογα με τις αγορές σας, από 15 λίρες και άνω, παίρνετε εντελώς δωρεάν εκλεκτό χωριάτικο κρασί, ειδικά εμφιαλωμένο για τη λαϊκή υπεραγορά Ορφανίδη. Καλά Χριστούγεννα και ευτυχισμένο τον καινούριο χρόνο με χωριάτικο κρασί Ορφανίδη. Ιταλικές κουζίνες Summer. Νέος αέρας στην κουζίνα σας. Μεγάλος φούρνος, αυτόματη ανάφλεξη, γρήγορο μαγείρεμα. Εντυχισμένα μάτια Summer. Με γκάζι μόνο ή γκάζι και ηλεκτρισμό μαζί. Εντυχισμένοι φούρνοι Summer. Μαγειρέψτε πιο γρήγορα, πιο οικονομικά με θερμαινόμενο αέρα. Summer. Με ευκολίες πληρωμής από την E Pilanetis Limited σε όλες τις πόλεις. Διπλή εγγύηση. Pretty Polly. Αγγλική παραδοσιακή ποιότητα καλσόν με τέλεια εφαρμογή. Τα πρώτα σε πωλήσεις στην Αγγλία. Pretty Polly. Για γυναίκες που ξέρουν να εκτιμούν τη σημασία του καλού καλσόν στο πόδι. Φέτος σε ακόμα πιο χαμηλές τιμές λόγω μείωσης δασμών. Από 1 λίρα μόνο. Pretty Polly. Φέρνουν πίσω τα όμορφα πόδια. Πιάνα Τσεχοσλοβακίας, Πετρόφ, σε 5 διαφορετικά μοντέλα. Δεχόμαστε και παραγγελίες. Πιάνα Πετρόφ, η καλύτερη εκλογή. 5 χρόνια εγγύηση. Καταστήματα εμπορικής εταιρείας Δέλτα, Λευκοσία, Λεμεσός, Πάφος. Νέα που φέρνουν χαρά στον κόσμο της Πάφου. Δώρα αξίας χιλιάδων λιρών από την υπεραγορά Σπολ. Τηλεοράσεις, βίντεο, hi-fi, κασετόφωνα, ψυγεία και πολλά άλλα, όλα το ΣΥΠΑ. Εξασφαλίστε το ειδικό κουπόνι Σπολ και κάντε σε ένα μήνα ψώνια αξίας 50 λιρών σε μια ή περισσότερες επισκέψεις σας. Θα έχετε τη δυνατότητα να κερδίσετε πλούσια δώρα στο τέλος του χρόνου. Ζητήστε λεπτομέρειες από την υπεραγορά. Ψώνια μπορείτε να κάνετε κι αλλού. Γιατί όμως να μην προτιμήσετε την υπεραγορά Σπολ, που σας προσφέρει και τη δυνατότητα να κερδίσετε ένα δώρο αξίας. Υπεραγορά Σπολ, τέλος στα λόγια. Κέρδος στα ψώνια και με δώρα. Στη λαϊκή αγορά Δέλτα Χαηλής Αθιενίτης στη Λάρνακα μύρισε Χριστούγεννα. Αθιενίτης. Στου Αθιενίτη τώρα μύρισε Χριστούγεννα με ένα ολόκληρο όροφο γεμάτο παιχνίδια, δώρα, κάρτες, στολίδια και μια τεράστια ποικιλία από χριστουγεννιάτικα δέντρα. Και για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι σας, γαλοπούλες, ποτά, σοκολάτες, ξηρή καρπί Και ό,τι χρειάζεται το σπίτι σε τιμές Αθιενίτη. Χριστούγεννα και Αθιενίτης έγιναν παράδοση. Μεγάλες γιορταστικές προσφορές των καταστημάτων Εμίλιος Ηλιάδης μέχρι τέλος Ιανουαρίου. Αντιμετωπίστε και φέτος το χειμώνα. Φέρτε τη ζεστασιά στο σπίτι σας με θερμάστρες γκαζιού Europa. Europa, η περιζήτητη θερμάστρα γκαζιού στην καταπληκτική τιμή των 35 λιρών μόνο. Θερμαίνουν οικονομικά. Χωρίς πολλά λεφτά. Ακόμη θερμάστρες γκαζιού Catalytic στη μοναδική τιμή των 60 λιρών. Στερεές, κομψές, οικονομικές. Θερμάστρες γκαζιού Europa και Catalytic. Ακόμη μια γιορταστική προσφορά των καταστημάτων Εμίλιος Ηλιάδης. Εμίλιος Ηλιάδης. Πάντα με μεγάλες εκπλήξεις.
κυκλοφόρησε το νέο τεύχος του περιοδικού Συνθέσεις. Πάντοτε ανανεωμένο με πρωτότυπες ιδέες, χρήσιμες συμβουλές και πρακτικές λύσεις για διακόσμηση και ανακαίνιση. Επίσης, αυτό το τεύχος εισηγήσεις για σπίτι σε μισό οικόπεδο, περιποίηση χαλιών και ιδέες για τζάκια. Και η μεγάλη έκπληξη, μαζί με τις συνθέσεις, πάρτε εντελώς δωρεάν το ύφος, το πρώτο εξειδικευμένο κυπριακό περιοδικό μόδας. Αρχίστε τη νέα χρονιά με νέες συνθέσεις και νέο ύφος στη ζωή σας. Συνθέσεις και ύφος. Τα κυπριακά περιοδικά διακόσμησης και μόδας. Daihatsu Charade Sedan. Ένα νέο δημιούργημα της Daihatsu. Αεροδυναμικό και ευρύχωρο. Το Daihatsu Charade Sedan 13 αλόγων με 16 βαλβίδες είναι ένα τέλειο οικογενειακό τετράπορτο αυτοκίνητο του σήμερα. Daihatsu Charade Sedan. Τώρα σε ειδικές τιμές. Δείτε το στους Χρή Δημητριάδης και Σία Limited Λεμεσός και μεταπολιτές σε όλες τις πόλεις. Daihatsu. Frau, was haben Sie was gesagt? Chipsletten. Τα νέα chips από τους Balsen. Ένα πολύτιμο ιστορικό ντοκουμέντο. Ένα μοναδικό χριστουγεννιάτικο δώρο. Γλάφκου Πληρίδη, η κατάθεσή μου. Δεύτερος τόμος. Δωρίστε το. Γιορταστική προσφορά Sharp. Τώρα και μέχρι το τέλος Δεκεμβρίου, με κάθε βίντεο Sharp που αγοράζετε, παίρνετε εντελώς δωρεάν 10 βιντεοκασέτες SKC αξίας 28 λιρών. Υπεραυτόματα βίντεο Sharp Ιαπωνίας. Με τέλειο προγραμματισμό, high quality, αργή κίνηση, δυνατότητα βιντεογράφησης μέχρι και 8 ώρες, τηλεχειριστήριο για όλες τις λειτουργίες, κλειδαριά για παιδιά και άλλα πλεονεκτήματα. Ζήστε όμορφα τις γιορτές σας με βίντεο Sharp από την εταιρεία Στεφανίδης. Mazda 323. Νέα γενιά, ακόμα πιο μπροστά. Νέο Mazda 323. Πεντάπορτο hatchback με 16βάλβητη μηχανή 16 αλόγων. Μια νέα επανάσταση στο στυλ, την άνεση και την απόδοση. Mazda. Νέοι ορίζοντες στην οδήγηση. Από την εταιρεία Στεφανίδης. Μεγάλη στην εμπιστοσύνη, φιλική στην εξυπηρέτηση. Σκαλιώτες! Το κατάστημα Νίκος Δημητρίου Electronics στη Λεωφόρο Μακαρίου 44. Εδώ και ένα χρόνο εντυπωσιάζει με τις προσφορές προϊόντων ποιότητας σε ασυναγώνιστες τιμές. Τώρα με την ευκαιρία των Χριστουγέννων προσφέρει τα ιαπωνικά βίντεο Shindong Shinari από 350-279 λίρες μόνο. Shindong Shinari βίντεο high quality με remote control. Προγραμματισμό 14 ημερών. Long και short play. 12 μήνες εγγύηση. Νίκος Δημητρίου Electronics. Διπλή σφραγίδα ποιότητας και εγγύησης. Tenere, the new fragrance for men by Paco Rabanne.